Γνώμη για calisthenics. Περίεργος τρόπος να μου πεις ότι έχεις ψηλά ιστρογόνα! Χώμαρη φωτιά, χώμαρη φωτιά! Έλα, μια βλακίτσα κάναμε, έλα, μην το βρεις προσωπικά, έλα! Θα μπορούσες απλά να μου πεις δεν θέλω να κάνω πόδια. Γνώμη για Zero Coca-Cola. Η Coca-Cola Zero τα σπάει. Όποιος λέει ότι είναι καρκινογόνα, είναι φλόρος. Είναι το ίδιο άτομο που λέει ότι είναι επικίνδυνη η λακτόζη και νομίζει θα ψοφήσει από το γιαούρτι. Τώρα, εάν είσαι σε πρόγραμμα, θες να είσαι και λίγο άτακτος, λίγο παιχνιδιάρης, τότε Coca-Cola Zero είναι για σένα. Coca-Cola Zero. 0 ζάχαρη. Απόλαυση στο τέρμα. Γλουταμίνη. Πού βοηθάει? Η γλουταμίνη είναι το καλύτερο συμπλήρωμα για να χάσεις γρήγορα 50 ευρώ. Εάν είναι 30 θα χάσεις γρήγορα 30.